Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 10 Μαρτίου του 2023, Παρασκευή βράδυ. Είναι η μέρα που ο Ταΐπ Ερντογάν κήρυξε επίσημα την ημερομηνία των εκλογών, 14 Μαΐου, πέρασε και στην εφημερίδα της κυβερνήσεως και ήδη έχει αρχίσει να μετράει αντίστροφα ο χρόνος. Το ένατο θέμα νομίζω, το 8ο θέμα είναι... έγραψα κάτι γι' αυτό, μάζεψα στοιχεία, θα διαβάσουμε, θα δούμε τι συμβαίνει στην Τουρκία, γιατί όπως αντιλαμβάνεστε μας αφορά. Η επόμενη μέρα στην Τουρκία ούτως ή άλλως μας αφορά. Πάμε τώρα που αλλού στον Μπαχμούτ, εκεί έχουν πέσει τα μάτια όλου του κόσμου τελικά. Παρότι λένε διάφοροι, θεωρώ ότι προσπαθούσαν κάποιοι να πείσουν τον Ζελένσκι να εγκαταλείψει την πόλη, κάποιοι από τη Δύση. Ο Ζελένσκι αποφάσισε να την κρατήσει και όχι μόνο να την κρατήσει, την ενίσχυσε και φαίνεται ότι είχαμε ακόμα και αντεπιθέσεις χθες. Τις απέκρουσαν, λέει, οι Βάγνερ, οι Ρώσοι. Πάντως υπάρχει μια στατικότητα στην περιοχή. Να δούμε λίγο τι λέει το σχετικό ρεπορτάζ. Τις δυνάμεις τους στον Μπαχμούτ ενισχύουν οι Ουκρανοί και οι Ρώσοι αξιωματούχοι εκτιμούν ότι αυτές οι δυνάμεις είναι σε θέση να διεξάγουν τόσο αμυντικές όσο και επιθετικές επιχειρήσεις, ενώ η Βάγνερ σταμάτησε τις επιχειρήσεις σε αναμονή ενισχύσεων από το ρωσικό στρατό. Ποιος τα λέει αυτά? Ο Αντρέι Μαρότσκο, απόστρατος αντισυνταγματάρχης της αυτοαποκαλούμενης λαϊκής δημοκρατίας του Λουγκάνσκ, ο οποίος μίλησε στο ρωσικό πρακτορείο ΤΑΣ και είπε ότι οι Ουκρανοί ενισχύουν τις θέσεις τους στα βορειοδυτικά και στα νοτιοδυτικά της πόλης του Μπαχμούτ ή Αρτέμοβσκα, όπως λένε οι Ρώσοι. Αν κρίνουμε από τον αριθμό των στρατευμάτων που σταθμεύουν κοντά στον Μπαχμούτ και την ποσότητα του εξοπλισμού τους, οι δυνάμεις αυτές είναι ικανές να διεξάγουν τόσο αμυντικές όσο και επιθετικές επιχειρήσεις, υποστήριξε ο απόστρατος αντισυνταγματάρχης Μαρότσκο. Ένα από τα σενάρια που διακινούνται το τελευταίο διάστημα είναι ότι οι Ουκρανοί θα επιχειρήσουν μία αντεπίθεση για να σπάσουν τον κλειό που έχουν σχηματίσει γύρω από την πόλη οι ρωσικές δυνάμεις. Κινδυνεύει να αποκλειστεί εντελώς η πόλη. Ένας-δύο δρόμοι δευτερεύοντες είναι ακόμα ανοιχτοί. Και να σπάσουν αυτόν τον κλειό και ακόμα και να αποθήσουν τις δυνάμεις τις ρωσικές που κατέχουν το 50% της πόλης. Πληροφορίες αναφέρουν ότι οι ουκρανικές δυνάμεις χθες 5η 9 Μαρτίου επιχείρησαν αντεπίθεση για να σπάσουν την πρώτη γραμμή στον Μπαχμούτ, δεν πέτυχαν και σε ορισμένες περιπτώσεις οι Ρώσοι συνέχισαν την προέλασή τους. Υπάρχει ένα think tank στις ΗΠΑ, το Institute for the Study of War, σύμφωνα με το οποίο οι δυνάμεις της Βάγνερ έχουν σταματήσει τις επιχειρήσεις και περιμένουν ενισχύσεις από το ρωσικό στρατό, με τον οποίο ήταν σε κόντρα ο ιδιοκτήτης της Βάγνερ, για να συνεχίσουν τις επιχειρήσεις τους. Αυτό σε σχέση με, δεν υπάρχουν άλλες μάχες από ό,τι βλέπω, και πάνω στη Μαρίνκα είχε κάποιες μάχες, αλλά εκεί δεν υπάρχουν άλλα. Να δούμε λοιπόν το δεύτερο θέμα. Το δεύτερο θέμα νομίζω ότι είναι ένα από τα πιο σοβαρά θέματα που πρέπει να δούμε. Το είπαμε και χθες ότι οι ουκρανικές δυνάμεις, το Ουκρανικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε επακριβώς τι τύπους πυράβλων εκτόξευσαν οι Ρώσοι. Κάποιος φίλος εδώ σχολιάζει και λέει, και πού ξέρουν τι δυνάμεις μπορούν τι τύπους πυράβλους εκτόξευσαν. Αυτό είναι εύκολο να εντοπιστεί. Υπάρχουν χαρακτηριστικά τεχνικά τα οποία φαίνονται στην πτυτική τους πορεία και εκεί τα αντιλαμβάνονται, ξέρουν και τι απογειώνεται, έχουν πληροφορίες και από τους δυτικούς, από πού τα ρίχνουν κτλ. Αυτά δεν είναι δύσκολο. Λοιπόν, εκεί λοιπόν χθες ανέφερε το Υπουργείο Άμυνας ότι εκτόξευσαν και πυράβλους Κιντζάλ. Είναι η περιηχητική πύραυλη. Κιντζάλ σημαίνει στιλέτο, και αυτούς ομολόγησαν οι Ουκρανοί ότι δεν έχουν τη δυνατότητα να τους αναχαιτήσουν η Ουκρανική αεράμινα. Μάλιστα είδα ορισμένους λογαριασμούς ουκρανικούς στο Twitter που λένε
ότι αυτούς τους Κιντζάλ δεν μπορούν να τους αναχαιτήσουν ούτε οι S-400 που είναι το πιο προηγμένο αντιαεροπορικό σύστημα που έχουν οι Ρώσοι, αν και λένε ότι γύρω από τη Μόσχα έβαλαν και τους S-500. Γιατί θεώρησα λοιπόν σημαντική αυτή την πληροφορία? Διότι η υπερηχητική πύραυλη, αν αποκτήσει για παράδειγμα, μια χώρα στην περιοχή μας που μας απειλεί η Τουρκία, τότε όλο το αντιαεροπορικό σύστημα που έχουμε, όλο που θεωρείται από τα καλύτερα στην Ευρώπη, στην ουσία είναι άχρηστο. Δηλαδή θα πρέπει από τώρα, δυστυχώς με επιστήμονες κύρους η Ελλάδα, όχι απλά έχει μείνει πίσω, έχουμε χάσει το τρένο, είπα τρένο τώρα και έχουμε χάσει το τρένο της ανάπτυξης, της τεχνολογίας στην αμυντική βιομηχανία. Έπρεπε ήδη να εργαζόμαστε πάνω σε αυτό και στα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Λοιπόν, τώρα, εκτός από τις δυνάμεις από το Ουκρανικό Υπουργείο Άμυνας, και η Μόσχα επιβεβαίωσε ότι χρησιμοποίησε πυράβλους Κιντζάλ στην επίθεση που έκανε χθες. Τα μαζικά πλήγματα σε στόχους μακριά από το μέτωπο, πυραυλικά πλήγματα, ήταν το πρώτο κύμα που έγινε από τα μέσα Φεβρουαρίου, γιατί μέχρι τα μέσα Φεβρουαρίου, εδώ και 5 μήνες, είχαμε τακτικά αεροπορικές επιδρομές. Από τα μέσα Φεβρουαρίου δεν είχαμε, ήταν το πρώτο κύμα που έγινε. Είπαμε ότι έγινε για το Μπριάνσκ. Οι Ουκρανοί δηλώνουν ότι αυτά, και ο Ζελένσκι, ότι είναι βάρβαροι οι βομβαρδισμοί και ότι γίνονται για να τρομοκρατήσουν τον κόσμο. Υπάρχουν και άμαχοι, έχουμε αμάχους στο Λβίβ, στο Ντνίπρο και στο Χάρκοβο. Τώρα, η Μόσχα από την πλευρά της λέει ότι τα χτυπήματα έχουν σκοπό να μειώσουν την μαχητική ικανότητα του Κιέβου και δεν γίνονται σε πολιτικές υποδομές. Η Ουκρανία λέει ότι οι αεροπορικές επιδρομές δεν έχουν στρατιωτικό σκοπό και έχουν στόχο να βλάψουν και να εκφοβήσουν τους αμάχους, κάτι που αποτελεί έγκλημα πολέμου. Ο Ουκρανός στρατιωτικός αναλυτής Όλεγ Ζντάνοφ είπε ότι η αποτυχία της Ρωσικής Υπηρεσίας Πληροφοριών να εντοπίσει στρατιωτικούς στόχους οδήγησε στο σχέδιο Β, που είναι να υποχρεώσουμε τον πληθυσμό της Ουκρανίας να απογοητευτεί ότι δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα μαζί και να σταματήσει να αγωνίζεται. Γι' αυτό χτυπούν αυτές τις υποδομές, είπε ο Ζντάνοφ. Τώρα, ο Λευκός Οίκος από την πλευρά του είπε ότι το μπαράζ ήταν καταστροφικό, αυτός ο καταιγισμός πυραυλικών επιθέσεων, και η Ουάσιγκτον θα συνεχίσει να παρέχει στο Κίεβο δυνατότητες αεράμινας. Η Ρωσία κανείς δεν ξέρει πόσους πυράβλους Κιντζάλ έχει η Ρωσία. Θεωρούν ότι έχουν μόνο μερικές δεκάδες. Πετούν φυσικά, η πτήση τους γίνεται πολύ πάνω από την ταχύτητα του ήχου και μεταφέρουν πυρηνικές κεφαλές με βελληνικές πάνω από 2.000 χιλιόμετρα μπορούν να μεταφέρουν. Έχει 8 μέτρα μήκος, είναι ένα μεγάλος πύραυλος, μεταφέρεται από αεροσκάφη, Σουχόι 35 είδα τα κουβαλούσαν, αλλά και άλλα μεγαλύτερα αεροσκάφη φυσικά. Στις ομιλίες του ο Πούτιν διαφημίζει τακτικά τους Κιντζάλ ως όπλο για το οποίο το ΝΑΤΟ που υποστηρίζει το Κίεβο δεν έχει απάντηση, δεν μπορεί να τους αντιμετωπίσει. Γι' αυτό είπα ότι είναι σημαντικό. Υπάρχει φυσικά και ένα άλλο θέμα που το αναφέραμε ακροθυγώς και χθες, ότι υπήρχε βλάβη και στον πυρηνικό αντιδραστήρα, υποχρεώθηκαν λέει να χρησιμοποιήσουν ντίζελ έκτακτης ανάγκης και στη συνέχεια ξανασυνδέθηκε με το σύστημα. Τώρα εκεί γίνονται δολιοφθορές, η μία πλευρά κατηγορεί την άλλη, τέλος. Πάμε στο επόμενο θέμα. Εδώ νομίζω ότι είναι καταπληκτική, πραγματικά έγραψε ο Μιχάλης ο Ψήλος στην Αυτεμπορική, έγραψε ένα καταπληκτικό άρθρο, θα το διαβάσουμε εδώ καταπληκτικό, έκανε έρευνα πραγματικά πολύ σημαντική. Ο Μιχάλης ο Ψήλος είναι ο πρώην διευθυντής του Αθηναϊκού Πρακτορείου Ειδήσεων και τώρα διευθυντής της ηλεκτρονικής σελίδας της Ναυτεμπορικής. Ποιοι κερδίζουν και ποιοι θα κερδίζουν στο μέλλον από την Ουκρανία. Αυτό είναι το άρθρο. Στις 28 Δεκεμβρίου του 2022 ο Ζελένσκι είχε τηλεδιάσκεψη με τον Λάρι Φινκ, διευθύνοντα σύμβολο της BlackRock, εκ των κορυφαίων διαχειριστών επενδύσεων στον κόσμο.
Ζελένσκι και Φινκ συμφώνησαν ότι η ομάδα της BlackRock θα αρχίσει να εργάζεται για την εκπόνηση ενός σχεδίου που θα επέτρεπε στο Κίεβο να βρει τα απαραίτητα κεφάλαια για την ανοικοδόμηση της Ουκρανίας μετά το τέλος του πολέμου. Στο πλαίσιο αυτό η BlackRock Financial Markets Advisory και το Υπουργείο Οικονομίας της Ουκρανίας υπέγραψαν μνημόνιο συνεργασίας για την προώθηση δημόσιων και ιδιωτικών επενδύσεων μετά τον πόλεμο πάλι. Το μνημόνιο προβλέπει ότι η BlackRock θα παράσχει συμβουλευτική υποστήριξη για το σχεδιασμό ενός επενδυτικού πλαισίου με στόχο τη δημιουργία ευκαιριών και για δημόσιους και ιδιώτες επενδυτές να συμμετάσχουν στη μελλοντική ανασυγκρότηση και ανάκαμψη της ουκρανικής οικονομίας. Δεν είναι μόνο η BlackRock. Στις 13 Φεβρουαρίου και πάλι η κυβέρνηση του Κιέβου έκλεισε συμφωνία με μία από τις 4 μεγάλες αμερικανικές τράπεζες, την JP Morgan. Η Αμερικανική Επενδυτική Τράπεζα προσλήφθηκε από τον Ζελένσκι για συμβουλές και για κεφάλαια πάλι για την ανοικοδόμηση. Οι πόροι της JP Morgan Chase είναι στη διάθεση της Ουκρανίας καθώς χαράζει την πορεία ανάπτυξή της μετά τον πόλεμο, δήλωσε ο διευθύνων σύμβουλος Jamie Dimon, προσθέτοντας ότι η JP Morgan είναι υπερήφανη για την υποστήριξή της στην Ουκρανία. Η επενδυτική τράπεζα συνέταξε ένα σχέδιο αναδιάρθρωσης του ουκρανικού χρέους 20 δισεκατομμυρίων δολαρίων και υποσχέθηκε εκατομμύρια δολάρια για τη στήριξη των προσφύγων. Να δούμε τώρα ποιος είναι ο ρόλος του Σόρος. Και εδώ πάλι έχει σημαντικό ρόλο. Το αμερικανικό χρηματοπιστωτικό σύστημα δεν ενδιαφέρθηκε βέβαια τώρα για την τύχη της Ουκρανίας. Το 2014, λίγους μήνες μετά την επανάσταση του Μαϊντάν, επανάσταση σε εισαγωγικά, η τότε κυβέρνηση του Κιέβου συγκροτήθηκε μέσω επιλογής των πολιτικών από 2 εταιρείες επιλογής προσωπικού, την Pedersen and Partners και την Korn Ferry. Οι 2 εταιρείες εντόπισαν 185 πιθανούς υποψηφίους υπουργούς, κυρίως μεταξύ Ουκρανών που εργάζονταν τότε στον Καναδά, τις Ηνωμένες Πολιτείες και το Ηνωμένο Βασίλειο. Δηλαδή έκαναν την εξέγερση, τη σχεδίασαν, την έκαναν και μετά βρήκαν και τους υπουργούς, αλλά από τον Καναδά, τη ΣΥΠΑ και την Αγγλία. Δεν μπορεί να τα πιστέψει κανείς αυτά τα πράγματα, πραγματικά. Θα δείτε μετά κι άλλα. Μετά τις συνεντεύξεις, οι headhunters βρήκαν 24 υποψηφίους με τα απαιτούμενα προσόντα για να γίνουν υπουργοί ή να αναλάβουν υψηλά καθήκοντα στο δημόσιο τομέα. Εδώ φυσικά δεν υπάρχει πουθενά ο πολίτης, ο Ουκρανός. Εταιρείες από την Αμερική διάλεξαν στελέχη που ήταν σε αυτές τις 3 χώρες και τους έκαναν υπουργούς. Η πρωτοβουλία υποστηρίχθηκε από το Renaissance Foundation, ένα ίδρυμα πολιτικών συμβούλων που χρηματοδοτείται από τον χρηματοδότη και φιλάνθρωπο George Soros. Δηλαδή, όταν χρηματοδοτείς να γίνει μια εξέγερση, να σκοτωθούν άνθρωποι, πώς μπορεί να είσαι φιλάνθρωπος? Άλλο ανέκδοτο αυτό. Ο ίδιος ο Σόρος παραδέχθηκε επίσης σε συνέντευξη στο CNN και τον Φαρίτ Ζακάρια ότι συνέβαλε το 2014 στην ανατροπή του φιλορωσικού καθεστώτος στο Κίεβο, υποστηρίζοντας οικονομικά ορισμένες οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών, έτσι τις λέμε τώρα, για να δημιουργήσουν τις προϋποθέσεις για να γεννηθεί μια φιλοδυτική δημοκρατία στην Ουκρανία. Τις είδατε τις προϋποθέσεις. Ο Ζελένσκι επένεσε τις συνεργασίες με μεγάλες αμερικανικές εταιρείες, μιλώντας στις 23 Ιανουαρίου στην Αμερικανική Ένωση Επιμελητηρίων στη Φλόριντα. Έχουμε ήδη καταφέρει να προσελκύσουμε την προσοχή και να έχουμε συνεργασίες με κολοσσούς του διεθνούς χρηματοοικονομικού και επενδυτικού κόσμου, όπως η BlackRock, η JP Morgan, η Goldman Sachs και εταιρείες όπως η Starlink ή η Westinghouse. Όπως σημειώνει πάντως η New York Post, υπάρχουν πολλά εμπόδια ακόμη στο δρόμο του Ζελένσκι. Πρώτα απ' όλα, ο ίδιος ο πόλεμος δεν φαίνεται να τελειώνει σύντομα. Παρά όλα τα προφανή ταλέντα του Ζελένσκι ως ηγέτη, δεν έχει ακόμα επιδείξει κατανόηση ή ίσως προθυμία να καταπολεμήσει τη διαφθορά στην κλίματα που απαιτείται για να δείξουν εμπιστοσύνη οι επενδυτές και οι τραπεζίτες, γράφει η New York Post. Οι αμερικανικές τράπεζες εξήγησαν στον Ουκρανό ηγέτη ότι τα χρήματα από ιδιωτικές επενδύσεις δεν θα φτάσουν στο Κίεβο αν δεν τελειώσει ο πόλεμος. Βέβαια, ποιος βάζει τα λεφτά του ιδιώτης σε μια χώρα που έχει πόλεμο? Θα ήθελαν ο Ζελένσκι να συμβιβαστεί ακόμα και να εγκαταλείψει την εκ νέου κατάκτηση της Κριμαίας
ή να επιτρέψει στον Πούτιν να σώσει τα προσχήματα και να κρατήσει ορισμένα τμήματα της περιοχής του Ντομπάς στα ανατολικά, τα οποία εξακολουθούν να ελέγχονται από τη Μόσχα. Τονίζουν αναλυτές στη Wall Street. Προσέξτε, όσοι θέλουν να βάλουν λεφτά, σου λέει τέλειωνε τον πόλεμο, να βάλουμε λεφτά, να ανοικοδομηθεί η χώρα, να κερδίσουμε κι εμείς. Οι μετοχές των όπλων, άλλο ενδιαφέρον κομμάτι. Υπάρχουν βέβαια και εταιρείες στη Wall Street που ευνοούνται από τη συνέχιση του πολέμου στην Ουκρανία. Ανάμεσά τους φυσικά οι λεγόμενοι Big Five από τη ΣΥΠΑ, Lockheed Martin, Boeing, Northrop Grumman, Raytheon και General Dynamics. Από την αρχή του πολέμου, οι τιμές των μετοχών τους έχουν αυξηθεί σημαντικά. Της Lockheed Martin κατά 37%, της Northrop Grumman ή Grumman, δεν ξέρω τώρα, 41%, της Raytheon 17% και της General Dynamics 19%. Αυτό οφείλεται επίσης στο μέγεθος και τη δύναμη του στρατιωτικού βιομηχανικού συμπλέγματος. Σε τελική ανάλυση, πρόκειται για τη διανομή ενός γιγαντιαίου αμυντικού προϋπολογισμού ύψους 800 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Τα μισά από αυτά, περίπου 400 δισεκατομμύρια, πήγαν πέρσι απευθείας σε εταιρείες όπλων. Το ίδιο άλλωστε συνέβη και με τις μετοχές ευρωπαϊκών αμυντικών βιομηχανιών. Η μετοχή της γερμανικής Rheinmetall ανέβηκε κατά 93%. Αυτή πρέπει να ήταν νεκρή και αναστήθηκε. Οι αναλυτές πιστεύουν μάλιστα ότι οι πωλήσεις της Rheinmetall θα εκτεναχθούν στα 8,7 δισεκατομμύρια δολάρια ευρώ έως το 2024. Τα καθαρά κέρδη αναμένεται να υπερδιπλασιαστούν. Άλλες αμυντικές βιομηχανίες όπως η Leonardo της Ιταλίας, ο όμιλος Thales στη Γαλλία, η Elbit Systems στο Ισραήλ κατέγραψαν επίσης μεγάλες αυξήσεις. Ο λόγος, οι αντίστοιχες κυβερνήσεις ανακοίνωσαν ότι θα αυξήσουν κατακόρυφα τις στρατιωτικές δαπάνες λόγω του ρωσικού πολέμου στην Ουκρανία. Η γερμανική κυβέρνηση είπε θα δώσει 100 δις για την άμυνα, η Γαλλία από 40 έως 60 δις. Υπάρχει μια ευπρόσδεκτη παρενέργεια για την αμυντική βιομηχανία από τον πόλεμο στην Ουκρανία, γράφει η Frankfurter Rundschau. Ο πόλεμος προσφέρει στη Δύση μια σπάνια ευκαιρία να δοκιμάσει τα οπλικά της συστήματος στο πεδίο της μάχης. Κατά κάποιο τρόπο, η Ουκρανία είναι και ένα εργαστήριο δοκιμών για τα δυτικά όπλα. Λοιπόν, να σας πω κάτι. Νιώθω και μια ικανοποίηση. Θα μου πείτε τώρα τι ικανοποίηση με τον πόλεμο για αυτά που διάβασα. Διότι αυτά τα λέμε εδώ και καιρό. Αλλά μπορεί ορισμένοι να πούνε εντάξει τώρα, ποιος είναι ο Καρεντερίδης και τα λέει και τι αξία έχουν. Τώρα κοιτάξτε τι γίνεται. Βγάλτε λοιπόν τα συμπεράσματά σας. Απλά να πω ότι αυτές οι Big Five, οι μεγάλες εταιρείες, υπήρχε κάποια στιγμή η άποψη ότι μπορεί να δημιουργούσαν ακόμα ή να οθούσαν τις ΗΠΑ να κάνει πολέμους, γιατί έπαιζαν μεγάλο ρόλο στη χάραξη και στην οικονομία των ΗΠΑ αλλά και στη χάραξη της εξωτερικής πολιτικής. Και έτσι είχαν έσοδα. Ο ρόλος που έπαιζαν αυτές οι εταιρείες υποκαταστάθηκε σταδιακά από τις εταιρείες υψηλής τεχνολογίας. Apple, Google και τα λοιπά, όλα αυτά. Φαίνεται τώρα λοιπόν ότι έχουμε την επανακάμπτουν και ξαναέρχονται στο προσκήνιο, παίζουν ρόλο, αντιλαμβάνεστε, είδατε τι λένε και δυστυχώς και ευρωπαϊκές, η Ελλάδα απούσα από αυτόν τον τομέα. Λοιπόν, να πάμε στο επόμενο θέμα μας, που είναι, ναι, και αυτό τώρα πρέπει να το διαβάσουμε, δεν γίνεται αλλιώς. Άκουσε, στη Γεωργία είπαμε ότι γίνεται στην ουσία πρόβα μιας νέας πορτοκαλής επανάστασης. Εκεί υπάρχει ένας δισεκατομμυρίουχος, θα τον δούμε μετά, ο οποίος έκανε για ένα χρόνο πρωθυπουργός και τώρα λέει από το παρασκήνιο διοικεί τη Γεωργία. Αυτός είναι φιλορώσος. Αλλά οι εκλογές έγιναν κανονικά, ψήφισε ο κόσμος αυτούς. Βρήκα τρόπο ο άνθρωπος, επηρέασε τους ψηφοφόρους, ψήφισαν φιλορωσική κυβέρνηση. Τώρα λοιπόν γίνονται ενέργειες, ξαναστείλαν τον Σαακασβίλη, ο οποίος ήταν στην Ουκρανία, έπαιζε και εκεί ρόλο. Τον ξαναέστειλαν πίσω για να κάνει την πορτοκαλί επανάσταση. Με αφορμή τον νόμο αυτόν έγιναν τα επεισόδια αυτά, έκανε ένα βήμα πίσω, θα δούμε παρακάτω,
Και υπάρχει ένα μεγάλο άρθρο στο Bloomberg, το οποίο παρουσιάζει όλη την κατάσταση ως υβριδικό πόλεμο του Πούτιν στη Γεωργία. Εμείς δεν θέλουμε να υποστηρίξουμε κανέναν, ούτε τον ένα ούτε τον άλλον. Αλλά το λέω για να δείτε πώς γίνεται πλήση εγκεφάλου. Τώρα για τα προηγούμενα, τα χρήματα που έριξε ο Σόρος, δεν τα έριξε μόνο στην Ουκρανία. Εγώ δεν θέλω να κατηγορώ κανέναν. Αλλά όταν βλέπω ορισμένους με φανατισμό να υποστηρίζουν τον πόλεμο στην Ουκρανία και τις επιλογές του Σόρος εκεί, πραγματικά δεν πάει το νου σας, δεν πρέπει να πάει. Τέλος πάντων, πάμε τώρα. Θα πω ένα μικρό κομμάτι, γιατί δεν μπορούμε να το διαβάσουμε όλο. Είναι μεγάλο το άρθρο, για να δείτε πώς γίνεται η προπαγάνδα, πώς παρουσιάζεται. Ποια είναι η πραγματικότητα. Έχει τους ανθρώπους της η Ρωσία στην Γεωργία, προσπαθεί να τους επηρεάσει να έχουν φιλορωσική πολιτική. Έχουν οι Αμερικανοί τους ανθρώπους τους και οι Δυτικοί, Σόρος, Μόρος κτλ. Και αυτοί προσπαθούν να επηρεάσουν. Ο ένας καθαγιάζει τις δικές του πρακτικές και κατηγορεί τον άλλον για ευρυδικό πόλεμο. Ο άλλος κάνει τα ίδια. Δεν είναι έτσι. Δεν νομίζω ότι πρέπει να δηλητηριάζεται ο κόσμος της Δύσης με τέτοια. Πρέπει οι εφημερίδες να παρουσιάζουν την πραγματικότητα. Αυτό κάνει ο ένας, αυτό κάνει ο άλλος, οι πολίτες να βγάζουν τα συμπεράσματά τους. Λοιπόν, πάμε. Μετά από 2 νύχτες βίαιων συγκρούσεων με την αστυνομία αντιμετώπισης ταραχών στην Τυφλίδα, οι Γεωργιανοί διαδηλωτές κέρδισαν τη νίκη την Πέμπτη, όταν το κυβερνών κόμμα στη Γεωργία ανακοίνωσε ότι αποσύρει την πρόταση καταστολής των ομάδων της κοινωνίας των πολιτών και των μέσων ενημέρωσης, η οποία και πυροδότησε τις διαδηλώσεις. Ο νόμος αυτός λέγεται ο νόμος των ξένων πρακτόρων. Το Bloomberg τον ονόμασε νόμο πρόταση καταστολής των ομάδων. Δεν υπάρχει τέτοια πρόταση. Έτσι τη χαρακτηρίζει. Πες ότι έτσι το λένε οι άλλοι, οι Γεωργιανοί, αλλά στην ουσία είναι έτσι. Αλλά, δηλαδή, πρώτο καμπανάκι. Η κυβέρνηση, ωστόσο, αρνήθηκε να αποκηρύξει από θέση αρχής στο νομοσχέδιο, πολλοί διαδηλωτές φυλακίστηκαν και κόμματα της αντιπολίτευσης δικαίως ανησυχούν ότι πρόκειται μόνο για την αρχή μιας αποδυνάμωσης των δημοκρατικών ελευθεριών. Οι σκηνές στην Τυφλίδα μοιάζουν πολύ με εκείνες της εξέγερσης του Μαϊντάν του 2014. Δεν κρύβονται κιόλας. Όταν το Κίεβο γέμισε με Ουκρανούς, οι οποίοι διαδήλωναν ενάντια στην απόφαση του Προέδρου Βίκτορ Γιαννουκόβιτς να εγκαταλείψει τη Συμφωνία Σύνδεσης Ευρωπαϊκής Ένωσης Ουκρανίας, επιδιώκοντας στενότερους δεσμούς με τη Ρωσία. Η εύθραστη δημοκρατία της Γεωργίας, ένας από τους λίγους σταθερούς συμμάχους των ΗΠΑ και της Ευρώπης στην περιοχή μέχρι πρόσφατα, μέχρι να αναλάβει αυτή η κυβέρνηση δηλαδή, αντιμετωπίζει τώρα μια παρόμοια επικίνδυνη στιγμή. Η πορεία της Γεωργίας προς τη Δύση, όπως και της Ουκρανίας, είναι μια πορεία την οποία ο Πούτιν είναι αποφασισμένος να αποτρέψει. Η ειρωνία της δυστυχίας της Γεωργίας σήμερα είναι ότι η εκστρατεία του Πούτιν στην Ουκρανία μπορεί να υποθεί ότι ξεκίνησε στην πραγματικότητα όταν βρήκε το πρόσχημα για να εξαπολύσει η εισβολή στο γεωργιανό έδαφος το 2008 για λογαριασμό των αποσχιστών της αυτοαποκαλούμενης δημοκρατίας της Νότιας Οσετίας και της Απγαζίας. Ο πόλεμος είχε ως αποτέλεσμα τη βάναυση εθνοκάθαρση των Γεωργιανών σε αυτές τις περιοχές και μια στρατηγική νίκη για τον Πούτιν, το οποίο οι δυνάμεις κατέχουν επί το παρόντος περίπου το 20% της επικρατείας της Γεωργίας, της επικράτειας της Γεωργίας. Ο Ρώσος πρόεδρος το χρησιμοποίησε επίσης ως πρότυπο για την Κριμαία το 2014. Λοιπόν, οι Γεωργιανοί συχνά βγαίνουν στους δρόμους για να υπερασπιστούν τη δημοκρατία τους και τη δυτική κατεύθυνση της χώρας στη μετασοβιετική εποχή. Το έκαναν και μετά την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Θυμάστε ότι βγήκαν πολιτικοί στη Γεωργία και είπαν ότι μας καλούν να ανοίξουμε μέτωπο με τη Ρωσία. Εκεί βρισκόμαστε τώρα. Οι πρόσφατες διαμαρτυρίες πυροδοτήθηκαν από μια πρόταση νόμου, η οποία την έχουμε πει, όντως είναι ένας νόμος, ο οποίος δεν θα μπορούσε να περάσει σε μια δυτική χώρα. Αυτό να το ξεκαθαρίσουμε. Ο πρόεδρος της Γεωργίας, η πρόεδρος της Γεωργίας Σαλόμι Ζουραπιτσβίλη, που βρίσκεται στη ΣΥΠΑ, είχε απειλήσει να ασκήσει βέτο στο νομοσχέδιο, το οποίο υποστηρίχθηκε από το κυβερνών κόμμα Γεωργιανό Όνειρο. Ο Σαακασβίλη ήταν αυτός ο οποίος από το 2004 μέχρι το 2013 κυβέρνησε τη Γεωργία. Από ό,τι μου λένε, έχουμε Έλληνες στη Γεωργία, έκανε μεταρρυθμιστικό έργο, αλλά δεν
δεν έχει συνέχεια τέλος πάντων. Έφυγε το 2013 και πήγε στην Ουκρανία όπως είπαμε. Τώρα, ενώ η συντριπτική πλειονότητα των γεωργιανών πολιτών είναι στεναρά φιλοδυτική, η κυβέρνηση στρέφεται όλο και περισσότερο προς τη Μόσχα υπό την καθοδήγηση του σκοτεινού δισεκατομμυρίουχου ιδρυτή του κυβερνώντος κόμματος Γεωργιανό Όνειρο, Μπιτζίνα Ιβανισβίλη. Ο δισεκατομμυρίουχος της Γεωργίας είναι σκοτεινός. Ο Σόρος, ο δισεκατομμυρίουχος, είναι φωτεινός. Αυτά είναι. Πρωθυπουργός για περίπου ένα χρόνο από το 2012, ο Ιβανισβίλη, επί του παρόντος δεν έχει επίσημο ρόλο και έχει επανειλημμένα αρνηθεί ότι διοικεί ανεπίσημα τη Γεωργία. Ωστόσο, λίγοι στη Δύση αμφιβάλλουν για τον de facto έλεγχό του σε βασικούς κρατικούς θεσμούς, το δικαστικό σώμα και τις υπηρεσίες ασφαλείας. Τέλος πάντων, αυτά η προπαγάνδα του Bloomberg. Θεωρώ ότι έχουμε υποχρέωση να περνάμε τα θέματα με αντικειμενικότητα, χωρίς χαρακτηρισμούς. Πάμε. Λοιπόν, θα πω μια ιστορία, ό,τι μπορώ να πω δηλαδή. Τη δεκαετία του 90 έκανα ένα ταξίδι στο Λονδίνο για ένα θέμα κρατικό. Και εκεί έπρεπε να δούμε με έναν άνθρωπο ο οποίος είχε ζητήσει πολιτικό άσυλο στην Βρετανία. Όταν λοιπόν τον είδαμε παντρεμένος με 2 παιδιά και τον ρώτησα πώς ζεις εδώ, αφού ζήτησες άσυλο, πώς ζεις. Μου είπε με έκπληξη μέσα δεκαετίας του 90 ότι ο Δήμος του παραχώρησε σπίτι όχι παράγκα, σπίτι κανονικό, που ήταν τα τετραγωνικά μέτρα ανάλογα με τα μέλη της οικογένειας, τετραμελής οικογένεια, του δίνει επίδομα για τα παιδιά, δίνει επίδομα και στην οικογένεια, μέχρι να προσαρμοστώ, με βοηθούν να μάθω αγγλικά και θα με βοηθήσουν να βρω και δουλειά. Όταν τα άκουσα αυτά, πραγματικά ήταν κάτι εξωπραγματικό για την ελληνική πραγματικότητα. Ποιος Δήμος στην Ελλάδα, και μιλούμε για μια χώρα που δεχόταν τότε σοριδών τους ξένους που ζητούσαν πολιτικό άσυλο. Προσέξτε, δεν λέω τον οποιοδήποτε μετανάστη. Αυτή η χώρα λοιπόν που φημιζόταν, και εν πάση περιπτώσει είχα και προσωπική άποψη. Σας είπα τι έζησα με έναν άνθρωπο εκεί που τον γνώρισα. Αυτή η χώρα λοιπόν τώρα έχει φτάσει αφενός με να κυβερνιέται από έναν, δεν είναι ακριβώς μετανάστης ο άνθρωπος, η Ινδία παλιά ανήκε στη Βρετανική Αυτοκρατορία, αλλά εν πάση περιπτώσει ένας που δεν είναι Άγγλος, Ουαλός, Σκοτσέζος ή Ιρλανδός. Αυτοί κατοικούν νομίζω είναι Ινδός, ο Σούνακ, ο οποίος του έφερε η μοίρα σε αυτόν διότι έχει φρακάρει το σύστημα και παίρνει σκληρά μέτρα για το θέμα της μετανάστευσης. Γιατί το λέω αυτό? Προσέξτε. Διότι υπάρχουν απόψεις εδώ στην Ελλάδα που λένε ανοίξτε τα σύνορα, και δεν είναι λίγοι αυτοί που το λένε. Δεν έχουν αντιληφθεί τι ακριβώς σημαίνει αυτό το ζήτημα. Δεν έχουν καταλάβει. Όταν λοιπόν μια Βρετανία, μια πρώην αυτοκρατορία με τεράστιες δυνατότητες φτάνει στο σημείο να βγάζει νόμο και να ανησυχεί και το είπατε αρμοστία του ΟΗΕ και η ίδια Ευρωπαϊκή Ένωση, τότε αντιλαμβάνεστε ότι όλα έχουν ένα όριο. Όταν αυτή η χώρα με την πολιτική που σας είπα αναγκάζεται να κάνει αυτό που θα δούμε, τότε αντιλαμβάνεστε ότι και εμείς θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, να μην καταντήσουμε τη χώρα ξέφραγο αμπέλι όπως έγινε το 2015, έτσι. Λοιπόν, τι να θυμηθώ τώρα, που πήγε μία σύμβουλος της κυρίας Χριστοδουλοπούλου, πώς τη λέγανε αυτήν, προτού ακόμα ιδρυθεί το Υπουργείο, δεν έχει περάσει, δεν είχε δηλαδή καθήκοντα, πήγε στο Υπουργείο Δημόσιας Τάξης, στην ουσία εξευτέλισε έναν αξιωματικό, είπε να κλείσουν τα στρατόπεδα αυτά τα κλειστά που ήταν στην Αμυγδαλέζα, και στην ουσία τον άνθρωπο μετά τον έκανε αντιποίηση αρχής, δηλαδή δεν έχει καμία αρμοδιότητα, και τον άνθρωπο αυτόν τον υποχρέωσαν να παραιτηθεί. Και τι έκαναν, ποιον βοήθησαν δηλαδή, ποιον βοήθησαν?
δημιούργησαν τέτοια δυναμική μετακίνηση προς την Ελλάδα που μας οδήγησε στις καστανιές. Μέχρι που είδαν όλοι στις καστανιές ποιο ήταν το σχέδιο της Τουρκίας και τώρα όλοι κάνουν την πάπια. Αυτοί που έλεγαν αφήστε τα όλα ανοιχτά. Λοιπόν, πάμε. Ανησυχία για τους πρόσφυγες στη Βρετανία. Ο ΙΕ και η Ευρωπαϊκή Ένωση διαβλέπουν καταστρατήγηση των δικαιωμάτων των μεταναστών με παραβίαση της Σύμβασης του 1951. Πολύ ανήσυχη δηλώνει η ύπατη αρμοστία του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες εξαιτίας του νέου νόμου που σκοπεύει να περάσει η Μεγάλη Βρετανία με σκοπό να περιορίσει τη μετανάστευση στα εδάφη της. Σύμφωνα με το σχέδιο που παρουσίασε η Βρετανίδα Υπουργός Εξωτερικών Σουέλα Μπρέιβερμαν, κάθε άνθρωπος που φτάνει στη χώρα με μικρή βάρκα, τυπικό μέσο το οποίο χρησιμοποιούν μετανάστες και πρόσφυγες που διασχίζουν τη μάχη με κατεύθυνση το νησί και συλλαμβάνεται χωρίς τα απαραίτητα νομικά έγγραφα, θα απελάβνεται και θα του απαγορεύεται να εισέλθει ξανά στη χώρα. Αυτό το μέτρο θα απελάβνεται δεν ξέρω πού, πάντως αυτό το μέτρο αν εφαρμοστεί και στην Ελλάδα, ποιος θα μπει σε βάρκα για να διακινδυνεύσει και να πνιγεί κιόλας. Κάτι τέτοιο ισοδυναμεί με κατάργηση του δικαιώματος στην ασυλία, αναφέρει η ανακοίνωση της ύπατης αρμοστίας, η οποία δημοσιεύθηκε την Τρίτη λίγο μετά τη γνωστοποίηση των προθέσεων της Βρετανικής κυβέρνησης. Επιπλέον, η ύπατη αρμοστία δήλωσε ότι το νομοσχέδιο θα αποτελούσε σαφή παραβίαση της Σύμβασης του 1951 για τους πρόσφυγες, η οποία ορίζει ως πρόσφυγες εκείνους που αναζητούν καταφύγιο για να γλιτώσουν από διώξεις και τους δίνει το δικαίωμα να μην αποστέλλονται πίσω στην πατρίδα τους σε περίπτωση κινδύνου, εκτός από ιδιαίτερες περιπτώσεις όπως το βαρύ ποινικό παρελθόν. Οι περισσότεροι άνθρωποι που διαφεύγουν από τον πόλεμο και τις διώξεις δεν έχουν καμία δυνατότητα να αποκτήσουν πρόσβαση στα απαιτούμενα διαβατήρια ούτε σε βίζες. Δεν υπάρχουν ασφαλείς και νόμιμες διαδρομές στη διάθεσή τους. Η απαγόρευσή τους από το να έχουν πρόσβαση σε άσυλο υπονομεύει τον ίδιο τον σκοπό για τον οποίο θεσπίστηκε η Σύμβαση για τους πρόσφυγες, λέει η ανακοίνωση της ύπατης αρμοστίας. Πειρά εναντίον του νομοσχεδίου έχουμε και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Επίτροπος Εσωτερικών Υποθέσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Ήλβα Γιόχανσον, δήλωσε στο Πολίτικο ότι η ίδια είχε προσωπική συνομιλία με την Μπρέιβερμαν, κατά την οποία της κατέστησε σαφές πως θεωρεί ότι το νομοσχέδιο παραβιάζει το διεθνές δίκαιο, ενώ η κυβέρνηση Σούνακ επιμένει ότι ο νόμος παραμένει εντός του πλαισίου της προστασίας των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και διατείνεται ότι ο περιορισμός της μετανάστευσης είναι ζωτικής σημασίας αυτή τη στιγμή για τη χώρα. Όταν λες ζωτικής σημασίας, τότε δικαιούσε να πάρεις τέτοια μέτρα. Δηλαδή, έχει σχέση με την επιβίωση της χώρας όταν λες ζωτικής σημασίας. Τα σχόλια της Γιόχανσον ενισχύουν την αντίληψη πολλών πως οι υπουργοί αναμένουν ότι το νομοσχέδιο θα καθυστερήσει λόγω νομικών προσφυγών και μπορεί να είναι μια κοινική προσπάθεια να προκληθεί ένταση με τους εργατικούς εν ώψη των γενικών εκλογών. Η Μπρέιβερμαν έγραψε στην πρώτη σελίδα του νομοσχεδίου ότι δεν ήταν σε θέση να κρίνει αν οι διατάξεις ήταν συμβατές με όσα προβλέπει η Σύμβαση για τα Δικαιώματα των Προσφύγων. Η παρέμβαση της Ευρωπαίας Επιτρόπου ήρθε ενώ ο Πρωθυπουργός της Βρετανίας Ρίση Σούνακ ταξιδεύει για το Παρίσι, όπου συναντάται σήμερα με τον Μακρόν, η πρώτη διμερή συνάντηση μεταξύ Βρετανίας και Γαλλίας ύστερα από 5 χρόνια και αναμένεται να συζητήσουν διάφορα θέματα, αλλά κυρίαρχο θα είναι και το μεταναστευτικό και να πληρώνει και η Γαλλία τις περιπολίες στο στενό της μάχης. Λοιπόν, αυτό λοιπόν ήταν το θέμα της... Πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι λοιπόν, η Τουρκία, έχουμε πει, από την πρώτη μέρα αποτέλεσε θα έλεγα, μία εξέδρα μέσω της οποίας γινόταν η παραβίαση του εμπάργου και είχαμε εξαγωγή προϊόντων προς τη Ρωσία, τα οποία δεν μπορούσαν να εξαχθούν απευθείας από τις χώρες της Ευρώπης λόγω του εμπάργου. Από τις 6-7 Μαρτίου, από προχθές δηλαδή, σύμφωνα με την ρωσική οικονομική εφημερίδα Kommersant, τα τουρκικά τελωνεία δεν επιτρέπουν τον εκτελωνισμό προϊόντων τα οποία έχουν
προορισμό τη Ρωσία, εκτός από προϊόντα τουρκικής που παράγονται στην Τουρκία, είτε αγροτικά είτε άλλα. Και λέγεται ότι αυτό επιβλήθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε για να μην επιβληθούν κυρώσεις στην Τουρκία, είτε εν ώψη της συνόδου που θα γίνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση των δωρητών για να δώσουν λεφτά στην Τουρκία. Ήταν να γίνει νομίζω στις 16 του μηνός και πήρε 10 μέρες αναβολή, το ζήτησε η Τουρκία, είτε γιατί ο Ερντογάν, θα το δείτε στο 8ο θέμα, στο μεθεπόμενο θέμα, έχει σκοπό ο Ερντογάν να ξεγελάσει και την Ευρώπη και τις ΗΠΑ για προεκλογικούς λόγους. Πάντως σημασία έχει ότι η ρωσική πλευρά δείχνει τη δυσφορία της, όλα αυτά που λέμε εδώ είναι από τη ρωσική πλευρά. Η Κομερσάντ επικαλέστηκε ορισμένα στελέχη στον τομέα logistics που είπαν ότι υπάρχουν ευρύτεροι περιορισμοί στη διαμετακόμιση εμπορευμάτων που προορίζονται για τη Ρωσία και τη Λευκορωσία μέσω Τουρκίας, με επιτρεπόμενη μόνο την εξαγωγή προϊόντων τουρκικής παραγωγής. Άλλη πηγή της Κομερσάντ κάνει επίσης λόγο για ειδοποίηση από την τουρκική πλευρά ότι υπάρχει σοβαρή πίεση από τους Ευρωπαίους που προσπαθούν να σταματήσουν τη διέλευση μέσω Τουρκίας προς Ρωσία. Ο Γιούρι Ντάβαρ άκουσε από τους αντισυμβαλωμένους το ότι πιθανότατα μιλάμε για μπλοκάρισμα της διαμετακόμισης από τις τελωνειακές αρχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με τις οποίες η Τουρκία έχει ενιαίο τελωνειακό σύστημα. Και πού ήταν ως τώρα οι τελωνειακές αρχές? Είναι ελιγμός του Ερντογάν αυτός, θα το δείτε στο μεθεπόμενο θέμα. Λοιπόν, φαίνεται λοιπόν ότι η Τουρκία αποφάσισε να κάνει μια υπαναχώρηση εν ώψη των εκλογών. Στο 8ο θέμα θα δούμε γιατί και πώς. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Νομίζω ότι είναι η μέγιστη ντροπή για έναν αξιωματικό. Συνελήφθη ένας Ιταλός αξιωματικός για κατασκοπία υπέρ της Ρωσίας και μου έκανε εντύπωση το ύψος της ποινής. Τον τζάκισαν. Λοιπόν, ο ηλικίας 58 ετών Βάλτερ Μπιότ, πλοίαρχος φρεγάτας, καταδικάστηκε από στρατοδικείο της Ρώμης σε 30 χρόνια φυλάκιση με την κατηγορία ότι πουλούσε απόρριτα έγγραφα σε αξιωματούχο της ρωσικής πρεσβείας στη Ρώμη. Ένας αξιωματικός του Ιταλικού πολεμικού ναυτικού καταδικάστηκε χθες βράδυ από το στρατοδικείο της Ρώμης σε 30 χρόνια φυλάκιση. Ο ηλικίας 58 ετών Βάλτερ Μπιότ, πλοίαρχος φρεγάτας και πατέρας 4 παιδιών, από την επαρχία της Ρώμης Πομέτσια, κρίθηκε ένοχος από στρατοδικείο με την κατηγορία ότι πουλούσε απόρριτα έγγραφα σε αξιωματικό της ρωσικής πρεσβείας στη Ρώμη. Οι δικαστές αναγνώρισαν ελαφρυντικές περιστάσεις στην υπόθεση, αλλιώς θα τον κοπάναγαν ισόβια. Οι στρατιωτικοί εισαγγελείς στη Ρώμη ζήτησαν χθες βράδυ να επιβληθεί στον Μπιότ, ο οποίος κατηγορείται για πώληση διαβαθμισμένων εγγράφων σε αξιωματούχο της ρωσικής πρεσβείας το Μάρτιο του 2021, η ποινή της ισόβιας κάθερξης. Οι εισαγγελείς παρουσίασαν φωτογραφίες που δείχνουν ότι ο Μπιότ χρησιμοποιεί το κινητό του τηλέφωνο για να φωτογραφίσει σειρά εγγράφων, εικόνες και στιγμιότυπα οθόνης σε υπολογιστή. Ορισμένα από τα 19 έγγραφα που φωτογράφησε ο Μπιότ ήταν απόρριτα έγγραφα του ΝΑΤΟ και ένα ήταν άκρος απόρριτο, δήλωσε ο εισαγγελέας. Ο Μπιότ εμπορεύονταν απόρριτα έγγραφα και επέδειξε υψηλό βαθμό προδοσίας και ικανότητα στην εγκληματικότητα. Ο εισαγγελέας ισχυρίστηκε ότι ο Μπιότ ενδέχεται να πούλησε απόρριτα έγγραφα και σε άλλες περιπτώσεις. Αυτά έβαλαν κάμερα στο γραφείο του και τον τσάκωσαν με την κάμερα. Πρέπει να έκανε πιο πριν τη δουλειά, είχαν τις ενδείξεις, έβαλαν την κάμερα και τον άρπαξαν. Να σημειωθεί ότι πέρυσι, αμέσως μόλις αποκαλύφθηκε το θέμα και συνελήφθη, 2 αξιωματούχοι της ρωσικής πρεσβείας, οι οποίοι ήταν από την υπηρεσία πληροφοριών, απελάθηκαν από την Ιταλία. Η έσχατη κατάσταση που μπορεί να βρεθεί ένας αξιωματικός είναι να προδώσει τον όργο του και την πατρίδα του. 30 χρόνια και λίγα είναι. Λοιπόν, πάμε. Πάμε στο 8ο θέμα. Αυτό έχει ενδιαφέρον. Ακούστε, επειδή ακούγονται τι είναι καλύτερο για μας, τι δεν είναι καλύτερο για μας, αυτό δεν θα το πούμε τώρα. Ούτε εφησυχάζουμε, ούτε χαιρόμαστε, ούτε... Εντάξει, τώρα ο Ερντογάν επειδή έχει κάνει
έχει παραβιάσει τα δικαιώματα και έχει κάνει πολλά εναντίον της Ελλάδας, είναι λογικό να παίρνουν μια ανάσα. Αυτό δεν σημαίνει ότι εφησυχάζουμε για τους επόμενους, έτσι. Αλλά δεν ξεχνάμε και όλα όσα έκανε εναντίον μας. Θα μου πείτε οι άλλοι θα κάνουν λιγότερα. Θα δούμε. Πάμε τώρα να δείτε τι έχω γράψει για το θέμα. Έχει ωραία πράγματα πάντως. Τουλάχιστον εμένα με ικανοποίησαν. Εννοώ γιατί έκανα και έρευνα. Η Τουρκία οδεύει προς τις πιο κρίσιμες εκλογές του 21ου αιώνα, αφού κινδυνεύει να γκρεμιστεί το καθεστώς που έχει οικοδομήσει ο Ερντογάν και το Κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης από το 2002 και εντεύθεν. Από τότε τους παρακολουθούμε κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Ο σεισμός γκρέμισε την ψεύτικη εικόνα που είχε δημιουργήσει ο Ερντογάν για την Τουρκία ως παγκόσμιας δύναμης και για τον εαυτό του ως παγκόσμιο ηγέτη. Καλά, τι έλεγε τώρα και τι λέγανε οι δικοί του, τα φερέφωνα, τώρα όλοι το έχουν βουλώσει. Και λένε οι οπαδοί του, οι δυσαρεστημένοι, πού είναι ότι είμαστε μεγάλη δύναμη, πού είναι το κράτος, πού είναι ο παγκόσμιος ηγέτης, πού είναι τος. Με την κατάρρευση εκατοντάδων χιλιάδων πολυκατοικιών, κατέρευσε και το αφήγημα του Ερντογάν, δημιουργώντας συνθήκες που είναι εξαιρετικά δύσκολο να του επιτρέψουν να βγει νικητές από τις εκλογές της 14ης Μαΐου του 2023. Σήμερα ανακήρυξε τη 14η ημέρα Μαΐου ως ημέρα εκλογών. Φυσικά κανείς δεν μπορεί να είναι σίγουρος με τον Ταΐπ, γιατί έχει αποδείξει ότι είναι ένας σκληρός παίκτης, μια χαρισματική προσωπικότητα, αφού κατόρθωσε να νικήσει το βαθύ κράτος για να εγκαθιδρύσει το δικό του καθεστώς, στο οποίο μάλιστα συμπεριέλαβε και το βαθύ κράτος, αφού πρώτα εκείνο αναγνώρισε την ήττα του. Έτσι. Ο Ερντογάν πέρα από το αφήγημά του στηριζόταν και στους φίλους του. Για παράδειγμα, ο φίλος του Πούτιν το δύσκολο για την τουρκική οικονομία 2022 το εξασφάλισε. Ακούστε, είναι νούμερα απίστευτα. 20 δισεκατομμύρια δολάρια ζεστό χρήμα που έρευσε στα ταμεία της Κεντρικής Τράπεζας της Τουρκίας, αποκτώντας έτσι η Ρόσατομ σχεδόν την πλήρη κυριότητα του πυρηνικού εργοστασίου στο άκου γιου της Μερσίνας. Και άλλα 20 δισεκατομμύρια δολάρια ελάφρυνση, αφού η τουρκική εταιρεία που αγοράζει φυσικό αέριο από τη Ρωσία, η Μπότας, που έπρεπε να καταβάλει το ποσό αυτό στη Ρωσία, τις έκαναν ελάφρυνση και θα το πράξει μετά τις εκλογές. Άρα 20 και 20, 40 δισεκατομμύρια δολάρια. Μας έβγαλαν το λάδι οι σύμμαχοί μας, οι εταίροι μας, για να μας δώσουν αυτά τα λεφτά. Έτσι. Πέρα από αυτά τα 40 δισεκατομμύρια δολάρια, οι Άραβες ομόθρησκοι που δεν βλέπουν με καθόλου καλό μάτι τους κεμαλιστές, τους οποίους θεωρούν περίπου ως εχθρούς της μουσουλμανικής πίστης, εξασφάλισαν στον Ερντογάν άλλα 30 δισεκατομμύρια δολάρια. Από 10 δισεκατομμύρια έδωσαν το Κατάρ, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και η Σαουδική Αραβία. Από τον Πούτιν το μόνο που έχει να περιμένει είναι η τεχνική υποστήριξη στη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας, με τους μηχανισμούς και τις δυνατότητες που έχει η Ρωσία στις παρεμβάσεις μέσω διαδικτύου, και αυτό θα πρέπει να το θεωρούμε δεδομένο, ότι θα προσπαθήσουν. Ο Ερντογάν, πέρα από την τραγική κατάσταση που δημιουργήθηκε από τους σεισμούς, να το ξαναπούμε λοιπόν, από τον Πούτιν το μόνο που έχει να περιμένει είναι η τεχνική υποστήριξη. Έχουν δηλώσει και ο Πριγκόζιν της Βάγνερ ότι έχουν παρέμβει ακόμα και στην Αμερική, που η Αμερική έχει και ανεπτυγμένο σύστημα προστασίας από τέτοιες παρεμβάσεις. Λοιπόν, ο Ερντογάν πέρα από την τραγική κατάσταση που δημιουργήθηκε από τους σεισμούς, καλείται να διαχειριστεί και την ομάδα των 6 κομμάτων που συνέπηξαν την Εθνική Συμμαχία και φαίνεται να αποτελεί πλέον εναλλακτική επιλογή ακόμα και για τους απελπισμένους ψηφοφόρους του ΑΚΠ. Γι' αυτό αποπειράθηκε να διαλύσει τη συμμαχία με τη βοήθεια του βαθέως κράτους, στο οποίο είναι εκτεθειμένη η Μεράλ-Αξενέρ, δεύτερη τη τάξη στη συμμαχία. Η αποχώρησή της δημιούργησε ένα κύμα αισιοδοξίας στον Ερντογάν. Όμως οι διαλυτικές τάσεις στο κόμμα της, μεγάλο μέρος των ψηφοφόρων του οποίου έδειξε ότι ήταν αποφασισμένο να πάει στην Εθνική Συμμαχία άσχετα με το τι έλεγε η Αξενέρ, την υποχρέωσαν να επιστρέψει ταπεινωμένη στο τραπέζι των 6, επιμένοντας πάντως στον αποκλεισμό από τη συμμαχία του κόμματος της Δημοκρατίας των Λαών, του HDP, που είναι τρίτο σε δύναμη κόμμα στη Βουλή και εκφράζει κυρίως τους Κούρδους. Τελικά βρέθηκε ενδιάμεση λύση. Θα συνομιλήσει ο κ. Ζάρογλου με το HDP, το οποίο φαίνεται διατεθειμένο να στηρίξει την υποψηφιότητά του.
Με τον προσετερισμό των Κούρδων φαίνεται ότι ο Κιλισδάρογλου θα είναι ο 13ος πρόεδρος της τουρκικής δημοκρατίας, με τους Κούρδους να εξασφαλίζουν κάποια ανταλλάγματα, όπως χαλάρωση της πίεσης από τους διοκτικούς μηχανισμούς του κράτους, σεβασμός σε ένα βαθμό των δικαιωμάτων τους και ελευθερία στην άσκηση πολιτικής. Διότι ο Ερντογάν έχωσε στη φυλακή χιλιάδες στελέχη αυτού του κόμματος και δεκάδες βουλευτές και δημάρχους, εκλεγμένους έτσι. Όσο για τον Ερντογάν, προσπαθεί να πάρει μαζί του τα υπολείμματα των κομμάτων του Τουργκούτ Οζάλ και του Μπουλέντ Ετσεβίτ, τα οποία δεν έχουν πολιτική δράση εδώ και πολλά χρόνια, καθώς και τους παρακρατικούς, παραστρατιωτικούς μηχανισμούς της εγκληματικής οργάνωσης Χιζμπουλάχ, όχι Χεσμπολάχ. Είδα ορισμένα έντυπα σήμερα στην Ελλάδα ή και ιστοσελίδες γράφουν Χεσμπολάχ. Όχι, δεν έχει καμία σχέση με τη Χεσμπολάχ του Λιβάνου. Είναι Χιζμπουλάχ, είναι μια οργάνωση που ίδρυσε η Ζιτέμ, δηλαδή η αντιτρομοκρατική υπηρεσία της τουρκικής στρατοχωροφυλακής, τη στελέχωσε με Κούρδους συντηρητικούς Ισλαμιστές και την έστρεψε εναντίον του κουρδικού απελευθερωτικού κινήματος και εναντίον των Κούρδων πατριωτών. Δηλαδή θέλησε με αυτή την οργάνωση στο τουρκικό κράτος, τη Χιζμπουλάχ, τη δεκαετία του 90, έτσι, θέλησε να σπάσει τη βούληση του κουρδικού λαού να στηρίξει το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα. Αυτούς παίρνει λοιπόν τώρα ο Ερντογάν και θέλει έτσι αν θέλετε να προσετεριστεί, να προσελκύσει μερικές δεκάδες ή και εκατοντάδες χιλιάδες Κούρδους ψηφοφόρους. Τέλος, για να έχουμε την εικόνα της επόμενης μέρας μετά τις εκλογές στην Τουρκία, θα διαβάσουμε το πρωτόκολλο των 12 σημείων, το οποίο συνυπέγραψαν οι 6 πρόεδροι των κομμάτων που απαρτίζουν την Εθνική Συμμαχία, με το οποίο μπαίνει τέλος στην ενός ανδρός αρχή που είχε εγκαθιδρύσει ο Ερντογάν. Προσέξτε τα 12 σημεία, έχουν ενδιαφέρον πραγματικά. Κατά την μεταβατική διαδικασία από την προεδρική στην προεδρευόμενη δημοκρατία, θα κυβερνήσουμε την Τουρκία με διαβούλευση και συνένεση στο πλαίσιο του συντάγματος, του νόμου, της διάκρισης των εξουσιών, των αρχών ισορροπίας και εποπτείας, σύμφωνα με τις αρχές και τους στόχους του ενισχυμένου κοινοβουλευτικού συστήματος και τα κείμενα αναφοράς που έχουμε συμφωνήσει. Έχουν και άλλα κείμενα που έχουν συμφωνήσει. Αυτές είναι 12 σημεία αρχών. Οι συνταγματικές τροπολογίες σχετικά με τη μετάβαση στο ενισχυμένο κοινοβουλευτικό σύστημα, δηλαδή στην προεδρευόμενη δημοκρατία, θα ολοκληρωθούν και θα τεθούν σε ισχύ το συντομότερο δυνατό από τη σύνθεση της Μεγάλης Εθνοσυνέλευσης της Τουρκίας που θα προκύψει από τις γενικές εκλογές. Δηλαδή αμέσως θα γίνουν η τροποποίηση του συντάγματος για να πάμε πάλι στην προεδρευόμενη δημοκρατία. Τρίτον, κατά την μεταβατική διαδικασία, οι αρχηγοί των κομμάτων που περιλαμβάνονται στην Εθνική Συμμαχία θα είναι οι αντιπρόεδροι της Δημοκρατίας. Άρα θα υπάρχουν 5 αντιπρόεδροι. Ο πρόεδρος θα είναι ο Κιλισδάρογλου. Η κατανομή των Υπουργείων θα καθοριστεί ανάλογα με τον αριθμό των βουλευτών που θα εκλεγούν από τα πολιτικά κόμματα που συγκροτούν την Εθνική Συμμαχία στις γενικές βουλευτικές εκλογές. Κάθε ένα από τα κόμματα της Συμμαχίας θα εκπροσωπείται από τουλάχιστον έναν υπουργό στο Υπουργικό Συμβούλιο. Εννοεί τα μικρά κόμματα που θα πάρουν τουλάχιστον ένα υπουργείο. Τα συμβούλια πολιτικής και τα γραφεία εντός της Προεδρίας της Δημοκρατίας που έχουν συσταθεί και λειτουργούν παράλληλα με τα Υπουργεία θα καταργηθούν. Ο Ερντογάν είχε κάνει μια παρακυβέρνηση μέσα στο προεδρικό μέγαρο. Δηλαδή υπήρχε ένα Υπουργείο Δημοσίων Έργων κανονικό, υπήρχε ένα Υπουργείο μέσα παραυπουργείο. Αυτά λέει καταργούνται. Πέμπτον, ο διορισμός και η πάυση υπουργών θα γίνονται από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας σε συμφωνία με τον πρόεδρο του πολιτικού κόμματος στο οποίο ανήκουν. Δηλαδή αν ο Κιλισδάρογλου θέλει να καταργήσει τον υπουργό που ανήκει στο καλό κόμμα, θα πρέπει να συμφωνήσει με τον πρόεδρο του καλού κόμματος και να πει: κοίταξε, δεν κάνει αυτός, έλα να βάλουμε έναν άλλον. Έκτον, κατά τη μεταβατική διαδικασία, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας θα χρησιμοποιήσει την εκτελεστική εξουσία και τις αρμοδιότητές του σύμφωνα με τις αρχές της συμμετοχής, της διαβούλευσης και της συνένεσης. Του λένε δηλαδή: δεν θα παίρνεις μόνος αποφάσεις, όλοι μαζί. Έβδομον, η κατανομή των εξουσιών και των καθηκόντων στο Προεδρικό Υπουργικό Συμβούλιο, αντιπρόεδροι και υπουργοί, θα καθοριστεί με προεδρικό διάταγμα που θα εκδοθεί στο πλαίσιο του συντάγματος και των νόμων.
Δηλαδή θα έχουν οι αντιπρόεδροι και οι υπουργοί και αρμοδιότητες. Ο ένας υπουργός, αντιπρόεδρος κάποια υπουργεία, ο άλλος κάποια άλλα. 8. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας σε θέματα όπως η προκήρυξη εκλογών, η κήρυξη κατάσταση έκτακτης ανάγκης, οι πολιτικές εθνικής ασφάλειας, οι προεδρικές αποφάσεις και διατάγματα και οι γενικές ρυθμιστικές διαδικασίες και διορισμοί σε θέσεις υψηλού επίπεδου, θα λαμβάνει αποφάσεις σε συνένεση με τους ηγέτες των κομμάτων που περιλαμβάνονται στην Εθνική Συμμαχία. 9. Κατά τη μεταβατική διαδικασία θα δημιουργηθούν μηχανισμοί για το συντονισμό της συνεργασίας των νομοθετικών δραστηριοτήτων. Κάνουμε μηχανισμούς, δεν κάνει ο καθένας ό,τι θέλει, λένε. 10. Με την ολοκλήρωση της μετάβασης στο ενισχυμένο κοινοβουλευτικό σύστημα, η ιδιότητα του μέλους του σημερινού Προέδρου της Δημοκρατίας στα πολιτικά κόμματα, εάν υπάρχει, θα λήξει. Δεν μπορεί ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας να είναι μέλος κόμματος. Τώρα ο Ερντογάν είναι και αρχηγός του ΑΚΕΠΕ. Δεν γίνεται, ρε φίλε. Άμα είσαι αρχηγός του κόμματος, πώς θα είσαι αρχηγός όλων των πολιτών? Πρόεδρος της Δημοκρατίας είσαι. 11. Μετά τη μετάβαση στο ενισχυμένο κοινοβουλευτικό σύστημα, ο 13ος πρόεδρος της Δημοκρατίας και η Μεγάλη Εθνοσυνέλευση της Τουρκίας θα ολοκληρώσουν τη θητεία τους χωρίς να χρειαστεί να γίνουν νέες εκλογές. Δηλαδή λέει ότι θα περάσουμε στην προεδρευόμενη δημοκρατία, αλλά δεν θα γίνουν νέες εκλογές, θα ισχύσει η πενταετία από την 14η Μαΐου μέχρι το τέλος της. Όχι νέες εκλογές. 12. Οι Μητροπολιτικοί Δήμαρχοι Κωνσταντινούπολης και Άγκυρας θα διοριστούν ως αντιπρόεδροι με καθορισμένα καθήκοντα και τη στιγμή που ο πρόεδρος της Δημοκρατίας κρίνει σκόπιμο. Σίγουρα πάντως μετά την προεδρευόμενη δημοκρατία, αφού περάσουν την προεδρευόμενη δημοκρατία. Λοιπόν, ακούστε, έχω να πω για τα προηγούμενα, δεν έχω να πω τίποτα. Απλά να πω ότι ο Ερντογάν, αφού άρμεξε τους φίλους του, τώρα στρέφεται και προς την Ευρώπη και προς την Αμερική, κάνει κάτι κόλπα. Μπορεί να πει ναι και στη Σουηδία και στην Φινλανδία και για να πάρει να πάρουν τα F-16 και να κερδίσει και στήριξη, να ανοιχτεί, αν θέλετε, να απευθυνθεί και σε άλλους ψηφοφόρους. Άρα πήρε ό,τι πήρε από τους παραδοσιακούς φίλους που ανέφερα και θα κάνει και στροφή προς την Ευρώπη, γι' αυτό και στην Αμερική. Γι' αυτό και τώρα θυμήθηκε να περιορίσει την εξαγωγή προϊόντων στην Ρωσία. Αυτές είναι οι πονηριές, οι ανατολίτικες πονηριές. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Να πούμε πάντως ότι όλα αυτά που διαβάσαμε, είναι το επόμενο θέμα, το 10ο θέμα, όλα αυτά που διαβάσαμε θα μπορούσαν να ισχύσουν και στην Ελλάδα. Τι κόλπα είναι αυτά, αυτοδυναμίες και όλα αυτά? Γιατί να μην καλλιεργηθεί στην Ελλάδα ένας πολιτικός πολιτισμός συνεργασίας και συνεννόησης? Ορισμένοι μου λένε, Καλλιτερή, τι είναι αυτά που μας λες? Πας να κάνεις, λέει, σύμφωνο συμβίωσης, κάποιος έγραψε, για να κουλήσουν όλοι μαζί, λέει, το Αιγαίο. Αυτό καταλάβατε? Εγώ δεν ξέρω, είπα ότι θέλω άλλα πράγματα, θέλω μια άλλη δημοκρατία για την πατρίδα μας, να έχουν βαρύνουσα σημασία οι αποφάσεις των πολιτών, αλλά εν πάση περιπτώσει εδώ που είμαστε τώρα, πού πηγαίνουμε? Είναι το 10ο θέμα, αφήστε να το πούμε. Πάντως τα 12 σημεία θα μπορούσαν να ισχύσουν και στην Ελλάδα. Και ντρέπομαι που αυτό θα γίνει στην Τουρκία, μια κολοβή δημοκρατία, και δεν μπορεί να γίνει στην Ελλάδα, γιατί τα κόμματα έχουν πάθει τρέλα με την εξουσία, κανονική τρέλα. Κανονική τρέλα, τρελαίνονται. Πάμε, 10ο θέμα. Θα κάνουμε μια μικρή αναφορά στο Κυπριακό. Ακούστε, το αφήσαμε το Κυπριακό σε ελεύθερη πτώση. Κανένας δεν ασχολείται εδώ πέρα. Τέλος πάντων. Η Τουρκία έχει κατορθώσει και έχει, με τη βοήθεια της Αγγλίας, και έχει επηρεάσει και τους θεσμούς του ΟΗΕ να αρχίσουν και να αποδέχονται σταδιακά, έστω και ως βάση συζήτησης, τις απαράδεκτες αξιώσεις της Άγκυρας και των κατεχομένων. Για παράδειγμα, έχουμε μία εκπρόσωπο του ΟΗΕ στο νησί. Όποτε βλέπει τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, πάει και βλέπει και τον Τατάρ. Μα συγγνώμη, αυτή η εξίσωση δεν είναι ενός είδους αναγνώριση των κατεχομένων από τον ΟΗΕ? Σήμερα διάβασα ότι πηγαίνει στην Κύπρο
αποφάσισε, λέει, ο Αντώνιο Γκουτιέρες να στείλει για επίσκεψη στην Κύπρο την αναπληρώτρια Γενική Γραμματέα του Διεθνούς Οργανισμού, τη Ρόσμαρι Ντικάρλο. Αυτή, λέει, είναι λίγο πολύ ήταν αναμενόμενη η απόφαση και εξηγεί η πηγή του Διεθνούς Οργανισμού στο Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων. Λέει, από το 2021 βρισκόμαστε σε αδιέξοδο. Η ιδέα του Γενικού Γραμματέα να αναθέσει καθήκοντα σε υψηλόβαθμα στελέχη της Γραμματείας χωρίς να είναι απεσταλμένος, αναμένουμε να έχει θετικά αποτελέσματα. Οι ξεχωριστές συναντήσεις θα γίνουν σε μια προσπάθεια η Ντικάρλο να καταλάβει αν οι θέσεις των δύο πλευρών μπορούν να συγκλίνουν κάπου. Είμαστε ακόμα σε διερευνητικό έδαφος. Στη Νέα Υόρκη, όπως και στο γραφείο του ΟΗΕ στο νησί, είναι γνωστές οι θέσεις που εκφράζονται και η κυρία Ντικάρλο δεν θα ευνηδιαστεί. Τέλος πάντων, είδατε ακόμα και τώρα, λέει, παράλληλες συναντήσεις. Βλέπει τον ένα, βλέπει τον άλλο. Πάντως ένας φίλος που μιλούσε για το θέμα είπε, κακώς ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας δέχεται να εξισώνεται με τον Τατάρ. Πρέπει να βάλει έναν άλλο άνθρωπο να μιλάει με τους απεσταλμένους, όχι ο ίδιος, να βάλει έναν απεσταλμένο, να μιλάει με τον απεσταλμένο και ας θέλει μετά ο απεσταλμένος του ΟΗΕ να πηγαίνει να μιλάει με τον Τατάρ. Είναι λάθος αυτό να υποβιβάζει τον εαυτό του ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, ακόμα και στο κάνουμε Μονταρά και στις συνομιλίες, να μην γράφει πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας και να λέει πρόεδρος ελληνοκυπριακής κοινότητας. Δηλαδή από δήμαρχος να γίνεται κλητήρας. Εν πάση περιπτώσει, το άρθρο, που δεν θέλω να το διαβάσω παρακάτω, προειδοποιεί για τον κίνδυνο να οι θέσεις που εκφράζουν τα κατεχόμενα, που είναι θέσεις κόντρα, ενάντια στα ψηφίσματα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, ότι δεν είναι σωστό να γίνονται δεκτές από τον ΟΗΕ, έστω και σαν βάση συζήτησης, και συνέχεια να δίνονται στην ελληνική πλευρά και να λένε να, οι Τουρκοκύπροι λένε αυτό. Είναι στην ουσία μία νομιμοποίηση από το παράθυρο. Καμπανάκι λοιπόν για το Κυπριακό, για να μην βρεθούμε. Λοιπόν, πάμε τώρα στα δικά μας. Ακούστε. Είναι σε αναμονή ο διεθνής παράγοντα, οι ΗΠΑ δηλαδή, να τελειώσουν οι εκλογικές διαδικασίες στην Κύπρο, στην Ελλάδα και στην Τουρκία. Στην Κύπρο τελείωσαν, έχουμε μια κυβέρνηση. Στην Ελλάδα θα δούμε πότε, στην Τουρκία 14 Μαΐου. Και ο στόχος είναι στη συνέχεια να λυθούν οι διαφορές, έτσι το ονομάζουν τις διεκδικήσεις της Τουρκίας, και να πάμε σε εκμετάλλευση των κοιτασμάτων. Άρα πρέπει να αποκτήσει η Ελλάδα κυβέρνηση. Είπαμε τα όνειρά μας ποια είναι, να έχουμε ένα πολιτικό σύστημα το οποίο να είναι υποχρεωμένο θεσμικά να εισακούονται από το πολιτικό σύστημα, από την κυβέρνηση, οι απόψεις των πολιτών, και έτσι να είναι πιο σταθερό και πιο στέρεο. Γιατί το λέω αυτό? Ο κύριος Αϊφαντής χθες είχαμε μία συνέντευξη στον Αυτεμπορική TV και είπε ότι όταν ήταν διπλωματικός σύμβουλος του κυρίου Τσίπρα, δεχόταν επισκέψεις από αξιωματούχους πρεσβειών και της Αμερικής και άλλων πρεσβειών, οι οποίοι του λέγανε τότε, όταν πάρετε την κυβέρνηση, μην πουλήσετε τον ΟΣΕ στους Κινέζους, γιατί οι Κινέζοι, λέει, είχαν έτοιμο πρόγραμμα να αγοράσουν τον ΟΣΕ, όπως αγόρασαν το λιμάνι του Πειραιά, να τον εξυγχρονίσουν για να μεταφέρουν τα εμπορεύματα που εξεφορτώνουν στον Πειραιά, τα εμπορευματοκιβώτια, τα containers, να τα μεταφέρουν βόρεια και εκείθεν στην Ευρώπη. Και λέει ότι υποσχόταν ότι θα κάνουν μεγάλες επενδύσεις όσοι χρειάζονται, να έχουμε έναν ταχύ και ασφαλή σιδηρόδρομο. Έβαλαν λοιπόν βέτο οι Αμερικανοί και μόλις ανέλαβε η κυβέρνηση Τσίπρα, πούλησαν τον ΟΣΕ για 45 εκατομμύρια στους Ιταλούς και ένα μπόνους 500 εκατομμυρίων, 50 εκατομμύρια κάθε χρόνο για 10 χρόνια για τις άγονες γραμμές. Αυτό δεν θεωρείται μπόνους, όπως δίνουμε για τις άγονες γραμμές για τα καράβια να πηγαίνουν στο Καστελόριζο και στα μικρά νησιά, πληρώνει το κράτος επιδότηση. Πληρώνουμε και στις αεροπορικές εταιρείες. Βγάζει διαγωνισμό και τις κερδίζουν. Έτσι και στον ΟΣΕ δώσαν αυτά, δεν θεωρώ ότι ήταν δώρο. Έτσι, να είμαστε δίκαιοι. Εν πάση περιπτώσει, δώσαν όμως, λέει, στους Ιταλούς, οι οποίοι δεν είχαν δεν έχουν σχέδια για τον ελληνικό σιδηρόδρομο. Θέλαν να κερδίσουν κάποια λεφτά μέχρι εκεί.
Δεν τους ένεζε ο εξυγχρονισμός του σιδηροδρόμου. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι ποιος πήρε αυτή την απόφαση? Την από ένα άτομο. Ούτε ρωτήθηκαν οι πολίτες, ούτε κανένας. Πουλήσαμε τα αεροδρόμια στους Γερμανούς, πουλήσαμε το λιμάνι στους Κινέζους, δεν πουλήσαμε τον ΟΣΕ στους Κινέζους, δηλαδή αυτή η χώρα αδυνατεί να διαχειριστεί τον εαυτό της. Μα γι' αυτό έχω πει ότι είναι μη κράτος η Ελλάδα. Δηλαδή γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε μόνοι μας σιδηρόδρομο? Εν πάση περιπτώσει. Πάμε λοιπόν τώρα, τι λέω λοιπόν? Ότι η Ελλάδα πρέπει να αποκτήσει κυβέρνηση. Τώρα μπορεί κάποιοι να κατηγορήσουν και να πούν τι είναι αυτά που λες, τι πας. Εν πάση περιπτώσει, ακούστε, έρχεται αυτό που, αν είναι αλήθεια αυτό που ακούω και διαβάζω και εκτιμώ, ότι πάει να γίνει αυτή η κατάσταση στην Ανατολική Μεσόγειο. Και ξέρετε, αυτοί οι οποίοι θέλουν να επιβάλλουν, εντάξει, εγώ δεν λέω ότι μπορεί να γίνουμε Λιβύη ή η Συρία, αλλά δεν τους νοιάζει και πολύ. Δεν τους νοιάζει και πολύ. Πάνε να σου επιβάλλουν πράγματα. Άμα δεν είσαι καλά και δεν στέκεις στα πόδια σου, θα σου επιβάλλουν πράγματα τα οποία μπορεί να είναι ζημιογόνα. Η Ελλάδα λοιπόν πρέπει να αποκτήσει κυβέρνηση. Γι' αυτό είπα αυτές οι ανοησίες για την αυτοδυναμία. Αυτά είναι βλακίες πραγματικά. Με την πολιτική έννοια. Βλακίες, ανοησίες είναι. Η Ελλάδα πρέπει να έχει κυβέρνηση. Οι άλλοι 6 κόμματα και με ετερόκλητες ιδεολογίες έκαναν τα 12 σημεία, τα είδατε. Έχουν και άλλα έγγραφα πάνω στα οποία συμφώνησαν. Δηλαδή, γιατί μπορούν να συμφωνήσουν αυτοί και δεν μπορούν να συμφωνήσουν οι δικοί μας? Δεν ξέρω ποιος θα συνεργαστεί με ποιον. Και δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει ποιος θα είναι πρωθυπουργός. Δεν με νοιάζει. Με νοιάζει να έχει η Ελλάδα μια κυβέρνηση η οποία να στέκεται στα πόδια της. Άσε που πιστεύω ότι αν είναι πολλοί, παραπάνω και από 2 μακάρι να είναι, μπορεί και να μην κλέβουν όσο κλέβει η αυτοδύναμη κυβέρνηση. Να υπάρχει μια ισορροπία, ένας έλεγχος. Τώρα ξέρω εγώ, άμα κλέβουν όλοι μαζί, τι να σηκώσουν τα χέρια ψηλά. Λοιπόν, γι' αυτό μίλησε για εθνική συνεννόηση εν ώψη αυτής της κατάστασης που είναι σε εξέλιξη στην Ανατολική Μεσόγειο. Αλλά αν έχουμε και εθνική συνεννόηση, μπορούμε να εκμεταλλευτούμε και αυτά τα 3 χρόνια που εκτιμώ ότι θα περάσουν το μεταβατικό στάδιο που λένε στα 12 σημεία. Όσο έχουν αυτή τη μεταβατική κατάσταση αυτή, δεν μπορούν την ίδια στιγμή να επιτίθενται στην Ελλάδα και έχουν να διαχειριστούν και τα προβλήματα από τον σεισμό. Άρα αυτά τα 3 χρόνια με μια κυβέρνηση πραγματικά που θα συμφωνήσουν σε ένα πλαίσιο τι θα κάνει ο καθένας για το καλό της χώρας, για το καλό των πολιτών, μπορούμε να εκμεταλλευτούμε και αυτά τα χρόνια να συνεχίσουμε τα εξοπλιστικά μας προγράμματα, τις συμμαχίες. Αν έχουν διαφορές, να αμβληθούν οι διαφορές, να τα βρουν. Δεν κατάλαβα. Τι είναι, εχθροί? Αυτή είναι η άποψη και δεν μπορεί τώρα ό,τι λέμε να παρεξηγείται από τον καθένα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Μόνο αυτό θέλουμε. Ούτε μας νοιάζει ποιος θα κυβερνά, ποιος θα κυβερνάει, ποιο κόμμα. Τι με νοιάζουν τα κόμματα και τα πρόσωπα. Η χώρα να έχει μια κυβέρνηση. Τίποτα άλλο. Μέχρι να αλλάξει το σύστημα. Διότι αυτοί τώρα λένε διάφορα. Δεν δείχνουν διάθεση να αλλάξει το σύστημα. Θα πάρουν μέτρα για τον ΟΣΕ. Για το επόμενο πρόβλημα δεν παίρνουν μέτρα. Δεν γίνεται. Αν δεν πάρουν μέτρα να πούν σταματάει η οικογενειοκρατία, σταματάει το πελατειακό σύστημα, σταματάει η κομματοκρατία, να συμφωνήσουν, τότε θα πιστέψουμε. Όσο δεν τα κάνουν αυτά με συγγνώμες, αυτά είναι ανέξοδα. Δεν τα πιστεύει ο κόσμος αυτά. Λοιπόν, εδώ είμαστε, τελειώσαμε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.